Αργύρης Τούντας. Εσείς βρίσκεστε στο κανάλι του Drive. Εμείς βρισκόμαστε στην Ιταλία για να δοκιμάσουμε σήμερα τη Ferrari 296 GTB. Από αυτούς τους τρεις αριθμούς, ο πιο σημαντικός είναι σίγουρα ο τελευταίος. Το 6 σημαίνει ότι ακριβώς από πίσω μου υπάρχει ο πρώτος εξακύλινδρος κινητήρας που τοποθετεί η Ferrari σε αυτοκίνητο παραγωγής. Αυτός ο κινητήρας μάλιστα δεν είναι ο μοναδικός στο αυτοκίνητο. Ανάμεσα σε αυτόν και το οχτάρι αυτόματο κυβότιο διπλού συμπλέκτη υπάρχει και ένας ηλεκτροκινητήρας. Η συνεργασία τους δίνει, κρατηθείτε, 830 ύπους και 740 νιουτόμετρα. Από όλη αυτή τη δύναμη, οι 663 ύποι έρχονται από το θερμικό μοτέρ που είναι V6. Αυτό σημαίνει 221 ύπους στο λίτρο, που αποτελεί και τιμή ρεκόρ για κινητήρα παραγωγής. Η περιεχόμενη γωνία είναι 120 μοιρών, που η οποία δεν συνηθίζεται και είναι αρχιτεκτονικής Hot V, που σημαίνει ότι οι τουρμπίνες βρίσκονται μέσα στη γωνία, έτσι ώστε να επιτρέψουν συνολικά καλύτερο packaging για το μοτέρ, αλλά και τη βέλτιστη τοποθέτηση των πολλαπλών εισαγωγής, έτσι ώστε ο αέρας να έχει το λιγότερο δυνατό δρόμο μέχρι να φτάσει εκεί που χρειάζεται και το boost να χτίζεται όσο πιο γρήγορα γίνεται. Τόσο το μπλοκ όσο και οι κεφαλές έχουν σχεδιαστεί από το μηδέν, με όλη την τεχνογνωσία που έχει χτίσει η Ferrari τόσα χρόνια στον κόσμο της Φόρμουλα 1. Χάρη στη σχεδίαση που επιτρέπει η συγκεκριμένη γωνία του V, έχουν εξοικονομηθεί 30 κιλά από τον κινητήρα. Στους θαλάμους καύσης έχει εφαρμοστεί ό,τι τελειότερο υπάρχει διαθέσιμο σε υλικά και σχεδιασμό, ενώ η σειρά ανάφλεξης σε συνδυασμό με τη γεωμετρία του στροφαλοφόρου άξονα έχουν δώσει το τέλειο ζύγισμα στις περιστρεφόμενες μάζες. Οι πολλαπλές εισαγωγείς έχουν ισομοίκεις αυλούς και τα τούρμπο της IHI αγγίζουν τις 180.000 στροφές. Έχουν 11% καλύτερη απόκριση από εκείνα των V8 της Ferrari και βελτιώνουν την απόδοση κατά 24%. Το σύστημα εξαγωγής έχει σχεδιαστεί για όσο πιο γραμμική ροή γίνεται στα καυσαέρια, έτσι ώστε να ελαχιστοποιείται το back pressure. Και έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ in-corner, ένα πανάλαφρο κράμα με φοβερή αντοχή στις υψηλές θερμοκρασίες. Σκεφτείτε απλά το εξής. Η Ferrari λέει πως το διαμέρισμα του κινητήρα μπορούν να αναπτυχθούν έως και 900 βαθμοί Κελσίου. Από τους 663 έως και τους 830 ύπους τη διαφορά καλύπτει ο ηλεκτροκινητήρας, ο οποίος προφανώς είναι σχεδιασμένος όσο πιο compact και ελαφρύς γίνεται, με διπλό ρότορα και μονοστάτη. Όλα τα λεφτά όμως είναι η μονάδα και ο τρόπος βασικά που αυτή ελέγχει τη συνεργασία των δύο κινητήρων με το λογισμικό που έχει εξελιχθεί in-house, από την ίδια τη Ferrari δηλαδή. Δεν καταλαβαίνεις καμία μετάβαση από το ένα μοτέρ στο άλλο, παρά μόνο να παίρνεις το μέγιστο και το καλύτερο από τους δύο κόσμους ανά πάσα στιγμή. Να προσθέσω ότι το ηλεκτρομοτέρ προσθέτει μόνο 5,4 πόντους στο συνολικό μήκος του συστήματος κίνησης και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό το αυτοκίνητο, γιατί ήταν ζητούμενο η μείωση του μεταξονίου. Όταν εξελισσόταν εσωτερικά, αυτός ο κινητήρας είχε το παρατσούκλι Piccolo V12, που σημαίνει μικρός V12, εξαιτίας του ήχου. Θα συμφωνήσω κατά το ίμιση όμως. Εδώ η ηχητική εμπειρία είναι πολύ έντονη, αλλά και πολύ πιο σύνθετη. Άλλες φορές αυτό που ακούς είναι τις τουρμπίνες έτοιμες να σε καταπιούν,
Και άλλες φορές, ψηλά δηλαδή, το λυσαλαίο στροφάρισμα που φτάνει μέχρι τις 8,5. Το σχήμα της 296 GTB επανακαθορίζει την ταυτότητα των κεντρομήχανων αντιθέσεων Ferrari με την καμπίνα να ξεχωρίζει ως όγκος. Η εμπειρία είναι πλήρως ψηφιακή, διατηρώντας το πάθος της αναλογικής αίσθησης. Ελέγχεις τα πάντα με την αφή, πληροφορείσαι σε πραγματικό χρόνο για κάθε παράμετρο, ωστόσο το στροφόμετρο πρωταγωνιστεί πάντα εάν το θέλεις. Όλα είναι κορυφαίας ποιότητας. Ό,τι και αν αγγίξεις είναι πολυτελές, με τεράστια προσοχή στην κατασκευή και το φινίρισμα. Το εμπρός μέρος είναι όσο πιο χαμηλό επιτρέπει η νομοθεσία και το παρμπρίζ αγκαλιάζει το επάνω μέρος του αμαξώματος σαν ζελατίνα κράνους. Τα φώτα δεν έχουν πια το χαρακτηριστικό δάκρυ, αλλά έναν αεραγωγό που διοχετεύει αέρα στα φρένα της Brembo με τις οχταπίσωνες δαγκάνες. Το πίσω τζάμι είναι κατακόρυφο, κρυμμένο καλά μέσα στους φαρδείς ώμους και τα μειώδη φτερά που φιλοξενούν τα intercooler. Χάρη στον Hot V κινητήρα, η 296 διαχειρίζεται τον αέρα και τη θερμότητα όπως καμία αντίστοιχη Ferrari μέχρι σήμερα. Για πρώτη φορά υπάρχει ενεργή πίσω πτέρυγα που δεν αποσκοπεί στη μείωση της αεροδυναμικής αντίστασης, αλλά στην αύξηση του downforce, που μπορεί να αγγίξει τα 360 κιλά στα 250 χιλιόμετρα την ώρα. Σχεδόν αμέτρητες παράμετροι έχουν μικρή ή μεγάλη συνδρομή σε αυτό το αποτέλεσμα, με το διαχύτη, το spoiler οροφής, το πάτωμα και το εμπρός T-tray να υιοθετούν την τεχνογνωσία από την αεροδυναμική μελέτη των μονοθεσίων. Τα 0% σε 2,9, τα 0,200 σε 7,3 και τα 330 συν της τελικής δίνουν σίγουρα την αίσθηση στη θεωρία. Όμως, μόνο η πράξη μπορεί να περιγράψει αυτό που βιώνεις πατώντας τέρμα τον γκάζι σε αυτό το αυτοκίνητο. Η επιτάχυνση είναι βίαιη, σχεδόν σε παραμορφώνει. Και φυσικά με τόση δύναμη και τόση ροπή δεν θα μπορούσες να μιλάς για το πιο φιλικό αυτοκίνητο του κόσμου. Όμως όλο το πακέτο μαζί με το φανταστικό διαφορικό, το κυβότιο, γενικά το στήσιμο, αν ξέρεις τι κάνεις, σου δίνουν τη δυνατότητα να το ευχαριστηθείς πραγματικά πολύ, με ασφάλεια, ακόμα και στο δημόσιο δρόμο. Και την ίδια στιγμή μπορείς να ενεργοποιήσεις την ηλεκτρική λειτουργία. Η 296 μπορεί να κινείται αμιγώς ηλεκτρικά για 25 χιλιόμετρα με έως 135 χιλιόμετρα την ώρα. Συγχωρήστε με, προτιμώ πάντως αυτό. Υπάρχουν 4 προγράμματα για το υβριδικό σύστημα. Το αμιγώς ηλεκτρικό, το hybrid που φροντίζει για την καλύτερη συνεργασία των δύο κινητήρων, το performance που είναι αυτό το οποίο προτείνεται από την εταιρεία για τη σπόρο οδήγηση και το qualifying, το οποίο είναι ουσιαστικά εκείνο που δίνει για περισσότερη ώρα τη μέγιστη ισχύ συνεχόμενα, θυσιάζοντας λίγη από την ανάκτηση ενέργειας που πραγματοποιείται για την μπαταρία. Όμως τελικά το πιο εντυπωσιακό απ' όλα είναι η λειτουργία της ανάρτησης. Περνάς από κρατήρες και δεν καταλαβαίνεις απολύτως τίποτα. Και παράλληλα δεν επιτρέπεις το αμάξωμα να χαζέψει ποτέ και πουθενά. Είναι πραγματικά απίστευτο. Το ζύγισμα το νιώθεις υπέροχο, όπως και το μπροστινό. Αν είσαι πάρα πολύ υπερβολικός στην είσοδο, ίσως νιώσεις μια πολύ μικρή υποστροφή, την οποία τελικά πάλι θα καταφέρεις να ζυγίσεις με τον γκάζι. Όσο για το πίσω, είναι η υπόθεση του καλύτερου διαφορικού που υπάρχει αυτή τη στιγμή.
η δύναμη, όσο απίστευτο και αν ακούγεται, περνάει κάτω. Υπάρχουν φορές που θα σε τρομάξει λιγάκι, όμως μόλις αρχίσετε και επικοινωνείτε σωστά, θα βρείτε κώδικα. Βοηθάει πάρα πολύ φυσικά και το Side Sleep Control 3, το οποίο χάρη σε ένα νέο αισθητήρα που μετράει τις επιταχύνσεις, μπορεί και λειτουργεί ακόμα καλύτερα. Για την ακρίβεια, μπορεί να προβλέπει κατά 35% ακριβέστερα την πρόσφυση που θα αναπτύξουν τα ειδικά εξελιγμένα λάστιχα από τη Michelin. Είναι σοκαριστικό το πόσο γρήγορα φτάνεις εκεί που κοιτάζεις. Και άλλο τόσο σοκαριστικά είναι τα carbon φρένα. Όχι μόνο από θέμα δύναμης, η οποία σου ανακατεύει τα σωθικά πραγματικά, αλλά κυρίως από θέμα αίσθησης στο πετάλ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένα άλλο αυτοκίνητο που να κάνει ανάκτηση ενέργειας και να έχει καλύτερη αίσθηση στο πετάλ από αυτό εδώ. Η Ferrari είδε τη 296 GTB σαν την απόλυτη ευκαιρία να επαναπροσδιορίσει το fun to drive. Να ταυτίσει δηλαδή την απόλυτη υβριδική τεχνολογία του σήμερα με την οδηγική απόλαυση και να διαφυλάξει τη θέση των supercars στο αύριο. Αν είστε λοιπόν από αυτούς που ανησυχούν αν στο μέλλον θα υπάρχει χώρος για αυτοκίνητα σαν κι αυτό, έχετε τη διαβεβαίωση των Ιταλών ότι μπορείτε να ονειρεύεστε χωρίς κανένα φόβο.